Πιστέψτε με, η εμπειρία μιας πενταετίας και η γνώση της προετοιμασίας όσων ακολουθούν, ναι, με κάνουν αισιόδοξο. Αρκεί να βαθύνει περισσότερο η σχέση εμπιστοσύνης που έχει σφυριλατηθεί μεταξύ πολιτείας και πολιτών τα τελευταία χρόνια. Αρκεί ο τόπος να ανεβάσει ταχύτητα, με ασφάλεια αλλά και ελπίδα. Και βέβαια αρκεί όλοι μας και ο καθένας ξεχωριστά να εκπέμπουμε το ίδιο μήνυμα αισιοδοξίας που ζητά από εμάς η παράταξη, η χώρα και η συγκυρία. Το χρωστάμε άλλωστε στη Νέα Δημοκρατία, που έχει γενέθλια μαζί με την τρίτη ελληνική δημοκρατία, ώστε όπως το 1974 η παράταξή μας με τον ιδρυτή της, τον Μακεδόνα Κωνσταντίνο Καραμαλή, πρωτοστάτησε για την Ελλάδα της ελευθερίας και της Ευρώπης, έτσι και τώρα η παράταξή μας θα γίνει οδηγός στην καινούργια εποχή. Μια χώρα με μεγαλύτερη ισχύ από το μέγεθός της, με ευημερία σε κάθε γωνιά της, στον κάθε πολίτη της. Μιλώ για μια πατρίδα οχυρωμένη απέναντι στους αντιπάλους της, αλλά και απέναντι στη κλιματική κρίση, που θα βηματίζει όμως θαρετά και στο αύλο, κάνοντας τη συλλογική πρόοδο και ατομική. Ένα τόπο δηλαδή όπου εκείνοι που ξυπνούν νωρίς για τη δουλειά θα γεύονται τους καρπούς των κόπων τους και που τα παιδιά τους θα έχουν δικαίωμα στο όνειρο να ζήσουν καλύτερα από τους γονείς τους. Σας ευχαριστώ.